συνέντευξη, δεν το λιώνω, δεν ξέρω τι λίγο θα έχει. Υπάρχει ένα έθνο, το οποίο πρέπει να το κάνει τουλάχιστον, είναι το φλάμπο. Φλάμπο, ναι, καθαρά. Ναι. Το οποίο συνδέεται από τη Ρουμανία, αλλά στην Κρήτη κάτω. Και στην Κρήτη από φλάμπρο. Βεβαίως. Έχω γράψει και μελέτη, έχω γράψει και μελέτη στην Αγγλική. Το δικό μας το φλάμπρο, το ρεμένη, αυτό που μελετήσατε, που έχει τις πέντε, καλά το φλάμπρο της ελιάς, της βελανικιάς ή το τέτοιο, ή του φουντουκιάς που κάνουμε, με τα 5 τέτοια. Έχει κάποια σημειολογική σημασία. Σε μια μελέτη που έχω γράψει πρώτα κάνει ένα μικρό βιβλίο για το φλάμπρο που έχουμε γυρίσει και ντοκιματέρ. Ναι. Μπορείτε να το δείτε στο χώρο, δεν έχω πολλά τώρα, γιατί δεν ξέρω τι πολύ. Συναντάται από τη Ρουμανία, το δε φλάμπρο των Ρουμάνων είναι απομερείται με τη Συντηρητική και Δυτική Κρήτη. Στην Ανατολική Κρήτη δεν συναντάται, αλλά είναι άλλη λόγια. Λοιπόν, αυτό εκτό από τα μικρά νησιά δεν συναντάται, είναι σε όλη την Ελλάδα, από στερεά Ελλάδα, Θράκη, Μακεδονία, κάτω έχουμε το φλάμπρο. Το οποίο φλάμπρο, εγώ γράφω στη μελέτη αυτή πώ διαμορφώθηκε ένα έθνο. Ένα έθνο. Το οποίο είναι ελληνορωμαϊκό. Ελληνορωμαϊκό. Οι Ρωμαίοι ούτε οι Αγγέλοι δεν κάνουν φλάμπρο. Οι Αγγέλοι που κάνουν τι λαμπάδε, οι Ρώμαιοι δεν ξέρω τι κάνουν, πάντω δεν κάνουν φλάμπρο. Φλάμπουρα υπήρχαν. Φλάμπουρα είναι η λατινική λέξη. Σημαίνει το κόκκινο ή αυτό που έχει αντάμιξο. Αυτό σημαίνει ή σημαίνει σημαία. Όχι. Φλάμπουρο είναι από το φλάμπο. Το σημαίνει κόκκινο και σημαίνει φλόγα. Ήταν αυτό και στο βιβλίο αυτό που να το δείτε. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, πώς τώρα προέκυψε να έχουμε ένα έθιμο όταν πάνε να πάρουν την ύφη να το φτιάχνουν έτσι. Το λάχιστο βέβαια είναι κάποια θετικά στοιχεία ενδεχομένω με το δέντρο, γιατί είναι σαν δέντρο ολόκληρο. Και διαπιστώνεται ότι οι αρχαίοι Έλληνες είχαν το θύσο, το οποίο θεωρούνται και τη Διόνυσου συνακόλουθο και επομένως είναι θρακικό. Το θύσο, δεν έχετε ακούσει που έχει πάνω τα κουκουνάρια, τα φίδια, τις ταινίες κτλ. Λοιπόν, πώς έγινε αυτό, έχει πολύ ενδιαφέρον δηλαδή. Γι' αυτό μιλάω για μόρφωση και αποκριστάλλωση κάποιου βαλκανικού πολιτισμού, ενιαίου βαλκανικού πολιτισμού. Ναι. Όταν οι στρατηγοί, οι διάδοχοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου κάναν πολέμου στην Ανατολή, όταν γυρίζανε ως στρατηγοί νικητές. Και επειδή ο Διόνυσος είχε κάνει μια εκστρατεία τότε, κρατούσαν το θύσο. Για την εκστρατεία πριν του Αλεξάνδρου που έλεγε πήγα τα στην Ινδία. Μιλάμε για τους διαδόχους του Αλεξάνδρου. Ναι. Λέει ο μύθος ότι ο Διόνυσος είχε πάει στην Ινδία. Κάποιος βασιλιάς θεός, δεν ξέρω τι ήταν, είχε πάει μέχρι τις Ινδίες. Και επομένως αυτοί ως νικητές γυρίζανε με το θύσο. Οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες, όταν έγινε η αυτοκρατορία του Ελληνικού, μετά την κατηγορία Ρωμαϊκή, γύρισαν και αυτοί με τα φλάμπουρα. Λοιπόν, κάποια στιγμή το φλάμπουρο με το θύσο ενώνεται. Και μας δημιουργεί αυτό που λέμε φλάμπουρο. Ή ο φλάμπουρας, έτσι. Φλάμπουρα το λένε Σαρακατσάνι. Τέλος πάντων, έχει σημασία. Ναι, αυτό το πράγμα. Αυτό το δούμε έτσι το στοιχείο το πολιτισμικό που είναι η σημαία του γάμου. Και εφόσον κάθε πατριά πήγε να πάρει μια νύφη από αλλού, νικήτρια, γιατί υπάρχει μια τελετουργία μάχης με του Σογιού που πάνε να πάρει, βρίσκουν και πυροβολισμούς σε Ισραήλ, αλλά και άλλοι, δεν είναι ενδιαφέρον αυτά. Και εμείς. Είναι μια εκστρατεία νίκης και παίρνουν την ύφη και τη φέρνουν ως τρόπο Ιτροπαίο. Το λάθρο, στην ουσία. Ναι, κατά κάποιο τρόπο και μάλιστα θεωρείται και πιο επίσημο γιατί υπάρχει και η έκφραση ότι αντί να πούνε ότι σε πήρασουν με γάμο στην εκκλησία ή επειδή πλήρωσε γιατί πληρώνανε. Ναι, δίνανε κάποιο αντίτιμο. Και για την πρίκα. Και για την πρίκα και για την ύφη. Και λένε, ας πούμε, επίσημα ότι σε πήρε με το φλάμπουρο. Σε πήρε επίσημα. Ήρθε η γενιά όλη η δική μου και σε πήρε από το κόσμο. Ναι, επίσημα. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον για κάτι. Είναι και άλλα πολλά. Είναι πολλά που δεν τελειώνουν. Δεν είναι κανένα βαλκανολόγος. Και να έχει μελετήσει και πολύ αυτές. Έπαψε η εθνογέννηση στα Βαλκάνια. Η εθνογέννηση ποτέ δεν θα κατάλαβε. Στα Βαλκάνια κυρίως. Στα Βαλκάνια δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Ας πούμε τώρα προσπαθούν οι λεγόμενοι Σκοπιανοί να δημιουργήσουν ένα έθνος κράτους. Δεν ξέρω αν θα το πετύχουν. Κύριε καθηγητά, έχουν κάνει πολύ φόρικο. Για να πω αν θα το κάνουν ή όχι. Αλλά όταν λες ότι εγώ είμαι Μακεδόνας, έτσι, τώρα μπαίνουμε πάλι στα... Ναι, στα πολιτικά πάλι. Πρέπει να πεις ότι κάποια στιγμή, ας πούμε, το πιστέψαμε όλοι και είναι έτσι. Θα τα καταφέρω. Θα σε δω μετά, έτσι. Ναι. Θα κάτσεις εδώ. Δεν νομίζω, πιστεύω θα καταρρεύσει παταγωγός κυρίως. Στην ιστορία δεν μπορούμε να προβλέπουμε τίποτα. Στην ιστορία, ναι, δεν προβλέπουμε τίποτα. Όπως γράφει το βιβλίο που έχω γράψει, γράφει τη μαζική κοινωνία της ιστορίας, μια εθνογραφία του μη προβλέψιμου. Κανείς δεν φανταζόταν ότι οι βλάχοι που είχαν καεί από τους Γερμανούς θα πηγαίνουν στη Γερμανία. Ούτε κανείς μπορεί να φανταστεί αυτά που σημαίνουν πάλι με τους Γερμανούς. Η ιστορία είναι απρόβλεπτη. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράμετροι και παράγοντες που δουλεύουν στην ιστορία
που δεν μπορεί να του υπολογίσει εκ των προτέρων ότι αυτοί θα λειτουργήσουν και θα υπάρξουν για να γίνει κάτι. Κύριε καθηγητά,